Έσχος, Ήρθες πάλι τρελό καρναβάλι, να γιορτάσουμε όλοι μαζί. Σκάσε μορμαλάκα, τη δοκίμασα να δω αν μου πάνε έτσι τα μαλλιά μου. Μήπως έτσι αρέσω πιο πολύ στη Στέλλα. Πότε έρχεται αυτή? Αύριο μεθαύριο. Υπολογίζω μετά από καμιά εβδομάδα να μου τηλεφωνήσει. Γι' αυτό κοιτάω μέχρι τότε. Μήπως αλλάξω look. Μείνε όπως είσαι. Ούτε καλύτερος γίνεσαι, ούτε χειρότερος. Στέλλα, κάθε άνθρωπος αξίζει για αυτό που είναι. Έρχομαι να συμφωνήσω μαζί σου. Το ότι είσαι υπέρβαρη δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Έχεις ψωμάγια και κυταρίτιδα. Και λοιπόν, τι είναι ένας άνθρωπος, αυτό μετράει. Τον Ινδικό τον περάσαμε. Εμένα τι νομίζεις, η οικογένεια του Νίκου θα με εκτιμήσει για το χαρακτήρα μου, στην εμφάνιση θα μείνουν. Γι' αυτό εκνευρίζομαι. Μη συγχύσεσαι. Σκέψου το δέρμα σου. Δηλαδή με αυτό το Γρηγόρη, είναι κάτι σοβαρό? Πάρα πολύ. Υπολογίζω σε 10 μέρες να περνάμε βέρες. Έχεις τρελαθεί. Ούτε που γνωριζόμαστε καλά-καλά. Της αρέσει η μέρα μου? Πολύ ωραία είναι. Εγώ τις διάλεξα. Είναι Μπούλγαροι λευκόχρυσος. Πανάκριβες. Θα αξίζεις. Έτσι μου είπε και ο Νίκος. Για φόρα τι να δούμε, σου πάει? Μπα, πού να μου πει εμένα. Βάλτε στο μικρό. Πού σου πάει? Υπέροχη είμαι. Άντε, σύντομα να φορέσεις και τη δική σου. Σε ευχαριστώ. Αχ, δεν βγαίνει. Ψυχραιμία μου, έχει συμβεί πολλές φορές. Χαλάρωσε και θα βγει. Δεν βγαίνει, σου λέω. Φέρε καμιά κρέμα να γλιστρήσει. Ηρέμησε, θα βγει, ξέχνα το για λίγο. Δεν φταίει το δάχτυλο. Έχω διαβάσει ότι κατά τη διάρκεια της πτήσης τα άκρα πρίζονται. Μην ασχολείσαι άλλο. Τι θα κάνουμε τώρα, πώς θα περάσουν τόσες ώρες? Εγώ λέω να ρίξουμε από έναν ύπνο. Α, το βρήκα. Θα σου δείξω τις φωτογραφίες του Αραγώνα. Πολύ γέλιο. Άντε πάλι. Θα γελάσουμε κι απόψε. Λοιπόν, θα πάμε με 2 αυτοκίνητα στο αεροδρόμιο. Μπορεί να έχει πολλά μπαγκάζια το κορίτσι. Θα έρθεις κι εσύ. Με βάσα καλά. Θα πάρει ο Σωτηράκης το αυτοκίνητό της, το παρακάλεσα. Όλοι επιποδός πολέμου για την Αυστραλέζα. Ήθελα να ξέρω τι τρώνε τα μοντέλα. Γιατί μοντέλο είναι. Άστραψε το ματάκι σου, Παναγιωτάκια, μέσα σε. Σαν μοντέλο πρέπει να είναι. Δεν τρώει, δεν πίνει, δεν καπνίζει, γυμνάζεται. Σαν να τη βλέπω μπροστά μου. Καμιά ξερακιανή αντιπαθητικιά θα είναι. Κατά τα λεγόμενα του Νικόλα μας πρέπει να είναι καλονή. Και πόσο καιρό θα μας φορτωθεί? Δεν θα μας φορτωθεί, νύφη μας είναι. Μέχρι να έρθει ο Νικόλας μας εδώ θα μένει. Η οικογένεια δεν έχει εδώ. Εσένα τι σε νοιάζει και χώνεις τη μύτη σου παντού? Να μην ρωτήσω. Μπατζανάκι σάμουν. Ο Φανή είναι η καημένη. Τη μάνα της την έχασε μικρή. Πέρυσι έχασε και τον πατέρα της. Ο Νίκος είπε να τις φερόμαστε στοργικά. Βέβαια. Τι άλλες οδηγίες για ναυτιλωμένους έδωσε ο καπετάνιος? Να προσέχουμε πώς μιλάμε, να μην την ενοχλούμε. Να προσέχουμε τόνα, να προσέχουμε τ' άλλο μέσα στο ίδιο μας το σπίτι. Για καλό έρχεται? Ναι, Ανέτα μου, για καλό. Για πολύ καλό. Τι ώρα είναι? Έχουν ακόμα ταξίδι μπροστά τους. Σταματάνε και στην Μπαγκόγκ. Στέλλα, ξύπνα. Φεύγουμε. Μου ήρθε μια τρομερή ιδέα. Ξύπνα κι άκουμε. Τι ώρα έχει πάει? Άκουμε, παιδί μου, που σου μιλάω. Συνέλαβα το μεγαλοφυές σχέδιο. Εσύ? Ναι, άκουμε. Δεν κατάλαβα. Τι υπονοείς? Τίποτα. Συνέχισε. Θα αλλάξουμε θέσεις. Το αεροπλάνο. Αρχίζω να εκνευρίζομαι. Συγγνώμη, είμαι ζαλισμένη. Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Τι θέση θα αλλάξουμε? Εγώ θα γίνω εσύ. Και εσύ θα γίνεις εγώ. Τι? Εγώ θα γίνω η Στέλλα και εσύ θα γίνεις η Βίκη. Αχ, κοριτσάκι. Έχεις πάθει jet lag. Ένα γιατρό να βρούμε. Πρόσεξε με. Φτάνοντας στην Αθήνα θα γίνεις η Βίκη. Θα σε υποδεχτεί η οικογένεια του Νίκου. Δεν με ξέρει, δεν με έχει δει ποτέ. Εμένα θα υποδεχτεί η οικογένεια του Νίκου. Ως Βίκη. Μάλιστα. Και εσένα ως τι θα σε υποδεχτεί? Δεν θα με υποδεχτεί καθόλου. Εγώ θα πάω να μείνω σε ένα ξενοδοχείο. Α, και θα παρουσιαστώ σε αυτόν τον τύπο, τον. Πώς το λένε, που μιλάτε στο κομπιούτερ. Το Γρηγόρη. Αυτόν. Θα παρουσιαστώ, Στέλλα. Μου πεις ότι δεν ξέρει πώς είσαι. Όχι, δεν ξέρω. Του έχεις κάνει καμιά περιγραφή? Μέσα σ' άκρες. Ωραία. Δεν θα καταλάβει κανείς τίποτα. Ναι. Εν τω μεταξύ όμως δεν έχω καταλάβει εγώ. Γιατί να την κάνουμε αυτή τη βλακεία? Γιατί είναι μια μοναδική ευκαιρία να δούμε πώς μας αντιμετωπίζουν οι άνθρωποι. Τι μετράει πραγματικά για αυτούς? Το πώς είσαι στην εμφάνιση ή τι άνθρωπος είσαι?
Για μένα ξέρω τι μετράει. Το έχω διαπιστώσει εδώ και χρόνια. Στέλλα, πίστεψέ με, η ιδέα μου είναι εξαιρετική. Δεν θέλω να σε προσβάλλω, αλλά η ιδέα σου είναι μαλακία. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Γίνονται. Άλλωστε τι έχουμε να χάσουμε. Καλά, έχεις τρελαθεί. Θα παρουσιαστώ στους ανθρώπους ως μέλους ανήθιτους. Για 2-3 μέρες για να δούμε πώς θα αντιδράσουν. Μάλιστα. Και μετά τι θα τους πούμε? Σας τις κάσαμε, μην τρομάζετε. Ο γιος σας δεν θα παντρευτεί το θωρηκτό που γνωρίσατε, αλλά τη θεογκόμενα από εδώ. Δεν με καταλαβαίνεις. Κανείς δεν με καταλαβαίνει. Σταμάτα την κλάψα. Στέλλα, σε παρακαλώ. Σε οικετεύω, ας το δοκιμάσουμε. Θέλω να δω τι πιστεύει πραγματικά ο κόσμος για μένα. Και συγγνώμη. Καλά όλα τα άλλα. Στο Γρηγόρη γιατί θα πας εσύ? Για να δω πώς θα με αντιμετωπίσει. Α, θα σου κλείσει την πόρτα στα μούτρα. Με το που θα σε δει. Ladies and gentlemen, in a few minutes we arrive at Venizelos Airport. The local time is 5 minutes past 2. The weather in Athens is quite hot. The temperature will reach 34 degrees Celsius. Please return to your seats and fasten your seatbelts. Στέλλα. Στέλλα, φτάσαμε. Άσε με λίγο. Ξύπνα, φτάσαμε. Πρέπει να πούμε τις τελευταίες λεπτομέρειες για το σχέδιο. Ποιο σχέδιο? Τα ίδια θα λέμε. Λοιπόν, με το που πατάμε το πόδι μας στην Ελλάδα, εσύ η Βίκη Σεϊτανίδη και εγώ η Στέλλα. Επίθετο. Βίκη σύνελθε. Πώς είναι το επίθετό σου? Παπαλιμνέου. Ωραία. Είμαι η Στέλλα Παπαλιμνέου. Στέλλα Παπαλιμνέου. Εντάξει, το έμαθα. Βίκη μου. Σε μένα μιλάς. Στέλλα με λένε. Στέλλα Παπαλιμνέου. Όπως και να σε λένε, σε εξορκίζω για τελευταία φορά. Σύνελθε. Πίστεψε με, είναι μια μοναδική ευκαιρία. Στο κάτω-κάτω ας το κάνουμε για την πλάκα μας. Ποια πλάκα μας καλή? Θα κοροϊδέψουμε τους ανθρώπους για την πλάκα μας. Εσύ τι πρόβλημα έχεις? Δικά μου πεθερικά είναι, όχι δικά σου. Το σκέφτεσαι να το μάθει ο Νίκος? Ποιο είναι το πρόβλημά σου? Δεν καταλαβαίνω. Τι θα σκεφτεί ο άνθρωπος για μένα? Απολύτως τίποτα. Γιατί αγνοεί την ύπαρξή σου. Με είδες στον Αραβώνα, εσύ μας σύστησες. Και νομίζεις σε θυμάται. Κακομοίρα. Μη με λες κακομοίρα, δεν έχω χειρότερο. Σκάσε. Προσγειωνόμαστε.